Εμείς οι άνθρωποι των Περσών που εξόρμησαν στην Ελλάδα είμαστε οι πιστοί, όπως ορίστηκε να μας καλούν, του Χρυσού Παλατιού ακίμητοι φύλακες. Ο βασιλιάς Ξέρξης, ο γιος του Δαρίου, το έθεσε θεσμό, τιμώντας έτσι τη σοφία μας. Το γυρισμό εκείνου που λείπει, αλλά και της πολύχρησης στρατιάς του, όταν σκέφτομαι ότι αργεί, ταράζεται η καρδιά μου, σαν να προαισθάνομαι συμφορές. Φοβάμαι για τους νέους που έφυγαν, τα ικανά παιδιά της Ασίας, γιατί κανείς μαντατοφόρος, πεζός ή καβαλάρης, δεν έφτασε ακόμα στις πόλεις των Περσών. Αυτοί, αφήνοντας τα Σούσα και τα Εκβάτανα και το αρχαίο τείχος της Κησίας, έφυγαν άλλοι καβάλα στάλογα, άλλοι με πλοία και άλλοι πεζοπόροι. Μια μηχανή πολέμου. Αυτοί λοιπόν είναι ο Αμίστρης και ο Αρταφρένης και ο Μεγαβάτης και ο Αστάσπης, η αρχηγή των Περσών, του μεγάλου βασιλιά, βασιλιάδες υπήκοοι. Ξεκίνησαν για τον πόλεμο οδηγώντας μεγάλη στρατιά. Τοξότες δεινούς, υπείς ικανούς, στην όψη φοβερούς, στη μάχη τρομερούς, άνδρες γενναίας ψυχής, μαζί και ο Αρτεμβάρης, μαχητής στο άρμα του επάνω, και ο Μασίστρης και ο γενναίος Σημαίος, τοξότης διαλεκτός, και ο Φαρανδάκης και ο Σωστάνης που τους ύπους δαμάζει. Έφυγαν κι άλλοι που μας τους έστειλε συμμάχους ο Μέγας και Πολύτροφος Νείλος. Είναι ο Σουσισκάνης και ο Πηγασταγών της Αιγύπτου γιος και ο Αρσάμις ο Μέγας Άρχων της Ιερής Μέμφυδος και ο Αριόμαρδος ο Αφέντης της Αρχαίας Θήβας και οι Κοπηλάτες που ασκήθηκαν να διασχίζουν ευάλτους. Φοβερό και αναρρύθμιτο πλήθος. Και ακολουθούν οι Εύρος στη Λιδή. Αυτούς στη μάχη τους οδηγούν ο Μητρογαθής και ο γενναίος Αρκτέας, η αρχηγή των πολύχρυσων Σάρδεων, με χιλιάδες άρματα, δίζυγα και τρίζυγα. Θέαμα τρομερό να το βλέπεις. Όσοι ζουν κοντά στον Ιερό Τμόλο, καυχόνται πως οι ακοντιστές από τη Μυσία και ο Μάρδων και ο Θάριβης, που είναι σκληροί σαν αμόνοι των κονταριών τα χτυπήματα, θα υποτάξουν την Ελλάδα. Και η πολύχρηση Βαβυλώνα έστειλε πολυάριθμο στράτευμα σε μήκος μεγάλο, ναύτες πάνω σε πλοία και τοξότες με πίστη στον εαυτό τους. Ακολουθούν σπαθοφόροι από όλη την Ασία, υπάκουοι στου βασιλιά τις φοβερές προσταγές. Τέτοιο άνθος ανδρών έφυγε από την Περσική γη. Και τώρα στενάζει με βαρύ καημό η Ασία ολάκερη. Είναι οι γονείς και οι γυναίκες τους που τις μέρες μετρούνε και τρέμουν τον καιρό που περνάει. Ο πορθητής στρατός του βασιλιά θα έφτασε κιόλας στη γειτονική μας Ήπειρο, διαβαίνοντας με σχοινόδετο γεφύρι τον πορθμό της Έλλης, κόρης του Αθάμαντα, στείνοντας καλοκαρφωμένο δρόμο στον αφιένα της θάλασσας. Ασυγκράτητος ο άρχοντας της Ασίας οδηγεί πάνω σε όλη τη γη το θαυμαστό κοπάδι του από δύο δρόμους, στεριά και θάλασσα, δείχνοντας πίστη σε ηγέτες σκληρούς, ισχυρούς όσο και ο ίδιος, ο ισόθεος άνδρας, χρυσής γενιάς βλαστάρι. Το σκοτεινό του βλέμμα εξακοντίζει όμοια με εκείνο δράκοντα που σκοτώνει. Και τα χέρια του πολλά, οι ναύτες του πολύ. Αυτός, τρέχοντας πάνω σε άρμα συριακό, οδηγεί τους δεινούς τοξότες σε πόλεμο ενάντιο σε άνδρες ξακουστούς στο κοντάρι. Ποιος θα μπορέσει να αντέξει τέτοιο ρεύμα ανθρώπων και με φράγματα ανθεκτικά να συγκρατήσει το αδάμαστο αυτό κύμα της θάλασσας? Πανίσχυρος είναι ο στρατός των Περσών, γιατί η ψυχή του λαού είναι από καιρό γυμνασμένη. Οι θεοί
από πάντα ορίσαν κατάρα στους Πέρσες αυτοί να ξεκινούν πολέμους, συντρίβοντας πύργους, πανικώς σκορπίζοντας τη μάχη και να αλώνουν τις πόλεις αφήνοντας παντού όλεθρο. Στους ανοιχτούς δρόμους της θάλασσας που αφρίζει όταν οι άνεμοι πνέουν σφοδροί, έμαθαν να αντιμετωπίσουν τα θαλάσσια λιβάδια και με εμπιστοσύνη στα λεπτοδουλεμένα σκοινιά να μηχανεύονται τρόπους που λαούς μεταφέρουν. Μα πάνω απ' όλα και πριν, υπάρχει του Θεού η επιδέξια παγίδα που όποιος είναι θνητός στη σίγουρη έκβαση φοβάται. Ποιος με γρήγορο πόδι μπορεί να γλιτώσει? Γιατί πάντα η Άτη γλυκαίνει τον άνθρωπο σαν μια πλάνη που απλώνει τα δίχτυα και από εκεί ακέραιος δεν βγήκε κανείς. Αυτό είναι η αιτία. Και η καρδιά μου φοβάται. Φόβος σας μείνει και μακριά από το στρατό των Περσών. Μήπως φτάσει μια είδηση ολέθρια στη μεγάλη πόλη των Σούσων, τώρα που είναι αφύλακτη από αξιόμαχους. Φοβάμαι μήπως τότε των Κησίων η πόλη ακολουθήσει το θρήνο, με φωνές και κραυγές γυναικών που τα ρούχα τους θα σκίζουν, αφήνοντας τα κουρέλια. Ένας ολόκληρος λαός, πεζοπόροι και υπείς, σαν σμήνος μελισσών, έχει φύγει. Ακολούθησε τον άρχοντα της Ασίας και πέρασε τα θαλάσσια ακροτήρια, όπου ζεύοντας και τις δύο μεριές ένωσε δύο στεριές. Από το κλάμα τα διανά κρεβάτια ποτίσαν για τον πόθο του άνδρα, αφού η κάθε Περσίδα τον Ανδρείο της ξεπροβόδισε με αγάπη, μένοντας έτσι παντρεμένη ορφανή. Όμως, Πέρσες, ελάτε, ας καθίσουμε κάτω από την αρχαία μας στέγη και ας σκεφτούμε με σύνεση. Και ο Ξέρξης του Δαρείου ο γιος. Ποιος νικά απ' τους δυο? Οι δικοί μας τοξότες. Ήταν Ελλήνων το δόρυ. Και δική μου βασίλισσα, σαν φως θεϊκής εποπτείας προβάλλει, με τη μέσα στην καλωσορίσουμε, όπως της αρμόζει. Χαίρε, βασίλισσα, η πρώτη μες τις Περσίδες που φορούν τη σφιχτή ζώνη, μάνα σεβάσμια του Ξέρξη, του Δαρείου γυναίκα, σύζυγος Θεού, μητέρα Θεού, και πριν και τώρα και πάντα.
Αν η αρχαία μας τύχη, το στρατό δεν εγκατέλειψε ακόμα. Άφησα το ολόχρυσο παλάτι και το δωμάτιο που μοιραζόμουν κάποτε με το Δαρείο και έρχομαι εδώ, σε σας. Ομολογώ πως είναι σφιγμένη η καρδιά μου και επιθυμώ να σας μιλήσω. Ένας φόβος με λυγίζει. Μήπως με μια ευνίδια απόφαση, σαν ξαφνική κλωτσιά, ο πλούτος, ο Μέγας Θεός, σκορπίσει στη γη όσα πλούτη απόκτησε ο Δαρείος με τη βοήθειά του. Μια σκέψη βασανίζει το νου μου, πως ούτε τα χρήματα αξίζουν χωρίς τους ανθρώπους, αλλά ούτε και οι άνθρωποι μπορούν να λάμψουν δίχως χρήματα. Δε φοβάμαι για την απώλεια του πλούτου, για την απώλεια των ματιών φοβάμαι μόνο. Πιστεύω πως το μόνο μάτι του σπιτιού είναι η παρουσία του αφέντη του. Δεν μπορώ άλλο να μιλήσω, δεν θέλω τη γνώμη σας. Πιστοί μου Πέρσες, περιμένω τη σοφή συμβουλή σας. Βασίλισσα του τόπου μου, έπρεπε να το ξέρεις. Δεν χρειάζεται λόγο ή έργο δεύτερη φορά από μένα να ζητήσεις. Πρόθυμο σύμβουλο θα με βρεις από την αρχή. Γεμάτες όνειρα είναι οι νύχτες μου. Από τότε που ο γιος μου μάζεψε στρατό και πήγε να κατακτήσει τη γη των Ιώνων. Μα δεν είδα κανένα τόσο καθαρό όσο αυτό της νύχτας που πέρασε. Λοιπόν, άκου. Είδα πως έφτασαν μπροστά μου δυο γυναίκες καλοντυμένες. Η μια φορούσε πέπλους περσικούς, η άλλη δωρικούς. Τα πολύ ψηλότερες από τις κανονικές γυναίκες άψογε στην ομορφιά. Ήταν αδελφές. Στη μια κλήρος έπεσε να έχει πατρίδα την Ελλάδα. Στην άλλη τη γη του Βαρβάρου. Ήταν φανερό πως μάλλον. Μόλις το είδε αυτό ο γιος μου, προσπάθησε να τις χωρίσει. Μέχρι που στο άρμα της έζεψε και τους πέρασε στο σβέρκο χαλινάρια. Έξενο! Η μια καμάρωνε με το στολίδι αυτό και στο στόμα δεχόταν τα γέμια υπάκουα. Η άλλη άγρια χτυπιόταν, ώσπου με τα χέρια της κομμάτιασε το δίχρο του άρματος και ελεύθερη πια άρπαξε το ζυγό και τον έσπασε στη μέση. Πέφτει στη γη ο γιος μου. Αξαφνά εμφανίζεται ο πατέρας του, περίλυπος να στέκει στο πλευρό του. Βλέπει ο Ξέρξης και ξεσκίζει απότομα τα ρούχα που φορούσε. Αυτό ήταν το όνειρο που είδα. Σηκώθηκα. Πλήθηκα στην καλή ροή πηγή και πήγα μπροστά στο βωμό με χέρια γεμάτα προσφορές. Τέτοιες που διώχνουν το κακό και δείχνουν στους θεούς τις τιμές που τους οφείλουμε. Είδα τότε να φεύγει ένας αετός προς το βωμό του φίδου και μείνα άφωνη φίλη μου από το φτεροκόπημα. Αμέσως μετά ένα γεράκι να χυμάει μωρά και να μαδά με τα νύχια του το κεφάλι του αετού. Αυτός, χωρίς αντίσταση, σάρωνε και αφινόταν στο απρόσμενο.
φοβερό σημάδι για όποιον ξέρει να βλέπει και όποιον ξέρει να ακούει. Ένα μόνο θα σας πω, να το γνωρίζετε. Αν ο γιος μου νικήσει, στην ιστορία θα μείνει. Αν όμως τύχει, το φέρει και αποτύχει, δεν θα δώσει λόγο στην γνώμη της χώρας. Αρκεί σώος να γυρίσει και πάλι θα κυβερνά. Μητέρα, δεν θέλουμε με τα λόγια μας ούτε φόβο να σου δώσουμε, ούτε θάρρος. Στους θεούς προσευχής. Και αν σημαδιακό ήταν το όνειρο που είδες τη νύχτα, να το αποτρέψουν, ζήτα τους. Μια αίσια έκβαση να έχουν όλα για σένα, για τα παιδιά σου, για τη χώρα και για όσους αγαπάς. Στη συνέχεια έχεις χρέος να προσφέρεις χωές στους νεκρούς και στη γη. Και ολόψυχα ζήτα από τον Δαρείο, τον άντρα σου, που λες πως τον είδες τη νύχτα. Από εκεί που βρίσκεται, να στέλνεις το φως μονάχα χαρές για σένα και τον γιο σου. Κι ας συγκρατήσει τις πίκρες στου σκοταδιού τον απίθμενο κρατήρα. Αυτά σε συμβουλεύω και είναι λόγια καρδιάς που μιλάει σαν μάντης. Έτσι νομίζω. Τέλος καλό θα πάρουν αυτά για σένα. Εσύ βέβαια, ο πρώτος κριτής του ονείρου, με καλή πίστη το ερμήνευσες για το γιο και το σπίτι μου. Αν είναι έτσι, ας βγει αληθινό. Ότι ζήτησες στους θεούς και στους κεκοιμημένους που αναπαύονται κάτω από το χώμα, θα προσφέρω όταν θα μπω στο παλάτι. Τώρα όμως θέλω να μάθω σε ποιο μέρος της γης βρίσκεται η Αθήνα. Προς τη Δύση, εκεί που βασιλεύει ο ήλιος. Αυτή την πόλη πόθησε ο γιος μου για να πάρει. Έτσι ολόκληρη η Ελλάδα θα υποτασσόταν στο βασιλιά. Έχουν τόσο στρατό. Τέτοιο στρατό που στους Μήδους προξένησε πλήθος δεινά. Έχουν πλούτον αρκετό. Κάποια φλέβα σημιού, θησαυρό από τη γη. Κατέχουν τόσα βέλη που τεντώνοντας τα τόξα σκοτεινιάζουν τον ήλιο. Μόνο δόρατα έχουν για μάχη σώμα με σώμα και αμήνονται οπλισμένοι με ασπίδες. Ποιον έχουν βασιλιά τους και αρχηγό του στρατού. Δεν είναι δούλοι και υπήκοοι κανενός. Τις θέσεις τους τότε πώς οργανώνουν στη μάχη όταν επιτίθενται οι εχθροί. Όπως τότε που ρήμαξαν το λαμπρό και μεγάλο στρατό του Δαρείου. Μιλάς με τρόπο που γεννά ανησυχία στους γονείς αυτών που έχουν φύγει. Δεν είναι τα λόγια μου. Ούτε κι εγώ που φέρνω την ανησυχία. Αλλά αυτός ο άντρας που έρχεται τρέχοντας μοιάζει με πέρσι και σίγουρα φέρνει κάποια είδηση. Καλή ή κακή, θα την ακούσουμε. Πόλης της Ασίας! Γη Περσική και λιμάνι του άφωνου πλούτου. Πώς με ένα χτύπημα μόνο χάθηκε τόση ευτυχία και τα νιάτα των Περσών με μιας μαράθηκαν. Δεν ευχήθηκα ποτέ να αναγγείλω πρώτος τις συμφορές, αλλά ήρθε η ώρα που έγινε ανάγκη, Πέρσες, να περιγράψω εγώ τα πάθη όλα. Γιατί ολόκληρος ο στρατός των βαρβάρων χάθηκε. Συμφορές θλιβερές, άθλιες και πρωτάκουστες. Αλίμονο, κλάψτε Πέρσες ακούγοντας τέτοιο κακό. Όλα τέλειωσαν πια. Κι εγώ ο ίδιος δεν περίμενα να δω το φως του γυρισμού. Κι εμείς που τόσα έχουμε ζήσει δεν περιμέναμε να φτάσει τέτοια ώρα. Πέρσες, τα έζησα αυτά που θα σας πω. Δεν τα άκουσα από άλλους.
Πέρσες! Δεν έζησα αυτά που θα σας πω! Δεν τα άκουσα από άλλους! Πέρσες! Δεν έζησα αυτά που θα σας πω! Δεν τα άκουσα από άλλους! Πέρσες! Τόσες χιλιάδες υπέρειες για να κάνεις την Ελλάδα! Αλίμονο! Σ' αυτή την ελληνική χώρα! Εκτός της Ελλαμίνας! Κι όλα τριγύρω! Της Ελλαμίνας έπρεπε! Κι έπρεπε με νεκρούς! Με χαλάσιμο τέλος! Τα θαλάσσιμο αρμένα! Τον δούξαν, τον ωφέλησαν σε τίποτε! Τον δόμασαν! Τα έμβολα των πλοίων! Ο στρατός μας χάθηκε! Δίνουνε αλεκράψεις για τους τίσμιους Πέρσες! Όλα εσύ τα φέρανε στραβά! Αλλημονούμες! Και το στρατό μας χάθηκε! Εσύ τότε ακούγεται στα χτυρά μου το όνομα της Ελλαμίνας! Και την Αθήνα όταν θυμάμαι θα στενάζω! Αλλήμωνο! Εισηθείτε για μας η Αθήνα, για τους δύστυχους και στη μνήμη βαθιά χαραγμένη! Άφησε άρτηκα τόσες Περσίδες δίχως άντρες! Και χωρίς τα παιδιά τους! Αλλήμωνο οι δύστυχοι! Μένω ξαφιασμένοι από τα τόσα κακά! Η συμφορά αυτή με ξεπερνάει! Και δεν έχω το κουράγιο ούτε να ζητήσω να μάθω, ούτε λόγια να πω πόσο μεγάλο το κενό που νιώθω. Όμως, τα βάσανα που δίνουν οι θεοί πρέπει οι θνητοί να τα υπομένουν. Στάσου λοιπόν και μίλα για τη συμφορά όσο και αν υποφέρεις. Ποιο ζει και ποιον να πενθήσουμε από τους στρατηγούς. Ποιος πεθαίνοντας το σκύπτρο του χάνει. Ο Ξέρξης ζει και βλέπει το φως. Φως το παλάτι μου. Έκανες την κατάμαυρη νύχτα ολόλευκη μέρα. Ο Αρτεμβάρης, όμως, αρχηγός σε 10.000 υπείς, τσακίστηκε πάνω στις βραχώδεις ακτές των Σιλινιών. Και ο χιλίαρχος Δαρδάκης, πληγωμένος από δόρυ, έπεσε από το πλοίο του με μιας, αφήνοντας ένα κούφιο ήχο. Και ο Άρης των Στενάγων, παιδί των Βακτρίων, περιπλανιέται στο νησί του Έαντα το θαλασσοδαρμένο. Ο Λίλαιος, ο Αρσάμις και ο Αργίστης χτυπιούνται νικημένοι πάνω στις ξέρες του νησιού που θρέφει περιστέρια. Και ο Αρκτέας που ξεκίνησε από τις πηγές του Νείλου και ο Αρδεύης και ο Ασπιδοφόρος Φαρνούχος και οι τρεις μαζί από το ίδιο έπεσαν καράβι. Ο Μάταλος από τη Χρύσα, αρχηγός σε 10.000 άντρες και οδηγός σε 30.000 μαύρα άλογα, σκοτώθηκε. Κι αυτός! Και έγινε πιο κόκκινη από κόκκινη πλούσια πυρόξανθη γενιάδα του απ' της θαλασσινής πορφύρας στη βαφή. Κι ο Μάγος ο Άραβος και ο Αρτάβης ο Βάκτριος που ζούσε σε άγονη γη εκεί αφανίστηκαν. Κι ο Αμίστρης και ο Αμφιστρέας που κρατούσε ακούρα στο δόρυ και ο γενναίος Αριόμαρδος που βύθισε στο πένθος της Άρδης και ο Θησάβης ο Μίσιος και ο Θάριβης της Λύρνας τέκνο και όμορφος άντρας κυβερνήτης σε 250 καράβια. Κοίτονται σκοτωμένοι με θάνατο ικτρό. Και γενναίος η Ένεσης, τον Κυλίκον ο έπαρχος, που στους εχθρούς έφερε πόνο μεγάλο, χάθηκε ένδοξα. Για τους αρχηγούς, αυτά θυμάμαι μόνο. Και από τα τόσα κακά, πάλι σου λέω τα λίγα. Αλίμονο, ακούω μεγάλες συμφορές που είναι ντροπή για τους Πέρσες και αρχή ατέλειων των θρήνων. Ξαναγύρνα από την αρχή και πες μας, ήταν πολλά τα πλοία των Ελλήνων να ρηχτούν, πώς τόλμησαν στο δικό μας τόλο. Αν ήταν ζήτημα αριθμών, οι βάρβαροι σίγουρα θα νικούσαν. Γιατί όλα και όλα τα ελληνικά ήταν 300 πλοία και 10 ακόμα διαλεφτά και ο Ξέρξης, όπως ξέρεις, 1.000 οδηγούς σε πλοία και άλλα 207 ταχύπλοα καράβια. Αυτή ήταν η αναλογία.
Είναι αυτός ο λόγος που ντυθήκαμε? Όχι. Κάποιος θεός αφάνισε το στρατό μας, επηρεάζοντας άνισα το ζύγισμα της τύχης. Οι θεοί προστατεύουν την πόλη της Παλάδας. Και παραμένει απόρθητη η πόλη της Αθήνας. Όσο θα υπάρχουν άντρες, το κάστρο ασφαλές είναι. Πώς άρχισε η ναυμαχία? Πες, ποιοι κάναν την αρχή? Οι Έλληνες ή ο δικός μου γιος από αλαζονία για τα πολλά του πλοία? Δέσποινα, το κακό άρχισε απρόσμενα. Σαν να εμφανίστηκε από κάπου ένας θεός κακόβουλος και τιμωρός. Ήρθε ένας Έλληνας Αθηναίος και είπε στο γιο σου Ξέρξη τα λόγια αυτά. Όταν θα πέσει η μαύρη νύχτα, οι Έλληνες θα φεύγανε ορμώντας άτακτα στον καραβιόν τους πάγκους και θα δραπέτευαν κρυφά, πασχίζοντας να σώσουν τη ζωή τους. Τ' άκουσε εκείνος, χωρίς να αντιληφθεί το δόλο του Έλληνα, ούτε το φθόνο των θεών να υποψιαστεί, και αμέσως διατάζει στους ναυάρχους. Όταν το φως του ήλιου πάψει να φωτίζει τη γη και το σκοτάδι απλωθεί στον ιερό εθέρα, σε τρεις σειρές να βάλουν τα καράβια τους και τα ταχύπλοα να κυκλώσουν το νησί του Έαντα, κλείνοντας έτσι τις εξόδους και τα πολύ βόθαλασσινά περάσματα. Έτσι, ακόμα κι αν οι Έλληνες προσπαθήσουν να ξεφύγουν, βρίσκοντας κρυφή διαφυγή με τα πλοία τους, στο τέλος όλοι σίγουρα θα χάσουν τη ζωή τους. Αυτά είπε. Με γενναία ψυχή και φρόνηση. Γιατί δεν γνώριζε το μέλλον που οι θεοί του όρισαν. Οι ναύτες πειθαρχημένοι και μετάξοι στρώναν το δείπνο. Και αργότερα ο καθένας προσάρμοζε στέρεα τα κουπιά στους καρμούς για να είναι έτοιμοι. Όταν το φως του ήλιου άρχιζε να φεύγει και ερχόταν η νύχτα, ο κάθε κοπηλάτης και ο κάθε φροντιστής των όπλων πειθαρχημένα τα πλοία οδηγούσαν κατά τη διαταγή. Ο σχηματισμός των καραβιών παρακινούσε τον άλλο και αρμένιζαν όπως για τον καθένα έχει οριστεί. Μέσα στη σιωπή της νύχτας οι καπετάνοι είχαν σε επιφυλακή τους ναύτες. Η νύχτα προχωρούσε με σιωπηλές ανάσες. Τον Ελλήνων στρατός το ίδιο σιωπηλός δεν αποφάσιζε, ούτε έδειχνε ότι κρυφά από εκεί ήθελε να φύγει. Όταν όμως η μέρα ολόφεγγι με τα λευκά της άτια ήρθε και απλώθηκε σ' ολάκερη τη γη, από το μέρος των Ελλήνων ακούστηκε μια βουή. Κάτι σαν άσματα θριαμβικά που δυνατά αντιβούιζε η ηχό τους πάνω στα βράχια του νησιού. Ένας φόβος τότε σιγά σιγά κυρίευσε τους Πέρσες που έβλεπαν ότι ξεγελάστηκαν. Γιατί ο ιερός Πεάνας που έψαλαν οι Έλληνες δεν ήταν για φυγή, μα για να ορμήσουν στη μάχη με γενναιότητα και θάρρος. Ο ήχος της Άλπιγκας τους ξεσήκωνε και αμέσως με το πρόσταγμα μιας απόκοσμης φωνής τα κουπιά χτύπησαν με πάταγο τη βαθιά άρμη της θάλασσας. Και γρήγορα όλους τους είδαμε μπροστά μας. Πρώτη, η δεξιά πτέρυγα με τάξη προχωρούσε. Κι ύστερα ακολουθούσε ολόκληρος ο στόλος. Και μπορούσες πια από κοντά να ακούσεις τη δυνατή φωνή και να ξεχωρίσεις τα λόγια. «Ο παιδες Ελλήνων, είτε ελευθερώστε την πατρίδα, ελευθερώστε τα παιδιά, τις γυναίκες, τα ιερά των πατρικών θεών και των προγόνων τους τάφους, νυν υπερπάντων αγών». Και από εμάς, μόνο η ταραχή απαντούσε. Δεν υπήρχε πια χρόνος για χάσιμο, απελπισμένες κινήσεις και το ένα πλοίο χτυπούσε τ' άλλο με τα χάλκινα έμβολα. Τότε ένα καράβι ελληνικό άρχισε τη συμπλοκή σπάζοντας όλα τα ακρόπρορα ενός πλοίου από τη Φινίκη. Αυτό χωρίς έλεγχο πια παρέστηνε τα υπόλοιπα και το ένα έπεφτε πάνω στ' άλλο. Ο περσικός στόλος στην αρχή έμοιαζε ότι θα άντεχε και θα ξεπερνούσε το ξάφνιασμα. Όταν όμως το στενό μαζεύτηκε μεγάλος αριθμός πλοίων και κανένας δεν μπορούσε να δώσει βοήθεια στο άλλο, εμείς οι ίδιοι χτυπιόμασταν μεταξύ μας με τα χαλκόστομα έμβολα και σπάγαμε των πλοίων μας τα κουπιά
Και όσα πλοία παρέμειναν από το βαρβαρικό στόλο, κοπηλατούσαν δίχως τάξη για να ξεφύγουν. Δεν υπήρχε πια στρατός και τάξη για να τον φυλάξει. Τα ελληνικά πλοία επιδέξια μας περικύκλωσαν και μας χτυπούσαν, αναποδογύριζαν τα σκάφη μας και δεν μπορούσες να δεις θάλασσα πια, ήταν γεμάτη ναυάγια, ανθρώπους ναυαγισμένους. Οι Έλληνες, λες κι ήμασταν τόνοι ή άλλα ψάρια σε δίχτυα, μας χτυπούσαν με σπασμένα κουπιά και με σπαράγματα πλοίων μας κατασπάραζαν. Διακτές και ξέρες γέμιζαν με νεκρούς που ξέβραζε το ματωμένο κύμα. Θρήνη, οδυρμοί έρχονταν από τα νυχτά της θάλασσας. Ώσπου το μάτι της μαύρης νύχτας έβαλε τέλος το κακό. Και 10 μέρες να μιλούσα, δεν θα αρκούσε να σου πω το μέγεθος της συμφοράς. Γιατί να ξέρεις, ποτέ μέσα σε μια μονάχα μέρα δεν χάθηκαν τόσοι άνθρωποι. Ο πέλαγος που μας έφερε πέλαγος συμφορών και έπνιξε τους Πέρσες. Πρέπει να ακούσεις αυτά που ακολούθησαν. Γιατί πάνω σε αυτή προστέθηκε καινούργια συμφορά. Διπλά χειρότερη. Ποια μπορεί να είναι χειρότερη από αυτή που μπορεί να υπάρχει? Πες, ποιο είναι πιο κακό από το κακό που χτύπησε το στρατό μας? Από τους Πέρσες οι πιο δυνατοί, οι πιο γενναίοι, οι πιο εκλεκτοί και από ευγενική γενιά. Και απ' τους πιστούς οι πιο πιστοί στο βασιλιά, αντιμοτικό είχαν όλοι τους θάνατο. Φιλί, υπήρχε λοιπόν και πιο μεγάλη συμφορά και μας ήρθε. Πρέπει να την αντέξουμε κι αυτή τη γνώση. Σ' ακούμε, ποιος θάνατος μπορεί να σε ετοιμάσει? Υπάρχει κάποιο νησί μπροστά στη Σαλαμίνα, μικρό και κακολίμανο, που τα αποφεύγουν τα πλοία και στις ακτές του συχνάζει μόνο ο Πάνας του χορού αεραστής και της κρυφής χαράς. Εκεί έστειλε ο Ξέρξης τους καλύτερους, σχεδιάζοντας να στήσουν ενέδρα και να ξεκάνουν τους εχθρούς που θα έφταναν στα βράχια ξεβρασμένοι από το κύμα. Έτσι και το στρατό των Ελλήνων εύκολα θα αποτέλειωναν, αλλά και τους δικούς μας θα σώζαν τα θαλάσσια ρεύματα. Όμως το σχέδιο δεν πρόβλεψε σωστά το μέλλον. Όμως το σχέδιο δεν πρόβλεψε σωστά το μέλλον. Γιατί μόλις χάρισε ο Θεός τους Έλληνες τη δόξα της ναυμαχίας, αυτοί την ίδια μέρα βγήκαν από τα καράβια και το κορμί τους προφυλάσσοντας με χάλκινο εξοπλισμό κύκλωσαν γύρω το νησί ολόκληρο. Και οι Πέρσες δεν ήξεραν πού να κρυφτούν. Γιατί βροχή τους έριγναν τις πέτρες οι Έλληνες και βγαίνοντας από τις κρυψώνες τους με τα βέλη τους εξόντωναν. Τέλος, όρμησαν με συντονισμένη δύναμη όλοι μαζί. Τους χτύπησαν. Τους τσάκισαν. Τους αποτέλειωσαν. Κανείς δεν γλίτωσε. Κανείς δεν γλίτωσε. Ο Ξέρξης σπάραξε με αυτό το χαμό. Γιατί απολόφω ψηλό στα Κρογιάλη κοντά, μετά το στόλο, και το στρατό του είδε να συντρίβεται. Έσκισε τα ρούχα του. Έκλαψε γοερά. Πρόσταξε σε αυτούς που απόμειναν να φύγουν. Έτσι ξεκίνησε μια νέα συμφορά. Δίπλα στις άλλες βάλτιν. Διπλά για να θρηνείς. Αν ήταν μοίρα, να είναι μισητή αυτή που τόσο ξεγέλασε τους Πέρσες. Ο γιος μου έπρεπε λοιπόν να έχει πικρή τιμωρία του την ξακουστήν Αθήνα. Λες κι ήταν λίγοι οι βάρβαροι που χάσαμε στο Μαραθώνα.
πήγε για αυτούς να εκδικηθεί και μάκρυνε την γραμμή των συμφορών. Εσύ όμως πες μας, ποια πλοία γλίτωσαν το κακό? Πού είναι ο υπόλοιπος στρατός που πήγε? Μπορείς με ακρίβεια να μιλήσεις? Οι αρχηγοί των καραβιών που απέμειναν έδωσαν εντολή βιαστικά να ανοιχτούν στο πέλαγος και να φύγουν για την πατρίδα! Ο υπόλοιπος στρατός χάθηκε στο βιωτόν τη χώρα. Άλλοι αναζητούσαν γάργαρες βρύσες κορακιασμένοι από τη δίψα. Άλλοι έπεφταν από το λαχάνιασμα εξουθενωμένοι. Και εκεί διψασμένους οι εχθροί μας αποτέλειωνα. Όσοι απομείναμε, περάσαμε στη χώρα των Φωκαίων, τη γη της Δωρίδας και στο μαλλιακό τον κόλπο, όπου ο Σπερχιός σαρδεύει την πεδιάδα με ευεργετικό νερό. Και από εκεί, οι πόλεις των Θεσσαλών και οι πόλεις των Αχαιών μας δέχτηκαν πεινασμένους. Και πέθαναν πολλοί. Εκεί, από λοιμό και δίψα, γιατί θερίζαν και τα δυο. Και μετά, στη γη της Μαγνησίας, και μετά, στον Μακεδόνων φτάσαμε τη χώρα, και μετά, στο πέρασμα του Αξιού, και μετά, στις βαλτώδεις καλαμιές της Βόλβης, και μετά, στο Παγκαίον Όρος, και μετά, στην Ιδονίδα Γη. Τη νύχτα αυτή, κάποιος θεός έφερε πρόωρο χειμώνα και πάγωσε όλο το ρεύμα του ιερού στριμώνα. Και όποιος πιο πριν δεν πίστευε σε θεούς, τώρα σε αυτούς με παρακλήσεις προσευχόταν, προσκυνώντας γη και ουρανό. Και όταν σταμάτησε ο στρατός τις πολλές επικλήσεις, άρχισε να περνά το παγωμένο πέρασμα. Και όποιος πέρασε πριν ανατύλει ο ήλιος, γλίτωσε τη ζωή του. Γιατί όταν ο λαμπρός δίσκος του ήλιου φλόγησε και έλειωσε την καρδιά του περάσματος, ο ένας έπεφτε πάνω στον άλλο μέσα στο ποτάμι και ένιωθε τυχερός όποιος γρήγορα ξεψυχούσε. Αυτοί οι λίγοι που έτυχε να γλιτώσουν, αφού πέρασαν τη Θράκη πολλά υπομένοντας, έφτασαν και στην πατρίδα. Έτσι όλα γίναν. Για να σπαράζει η Περσία, μνημονεύοντας τα αγαπημένα της νιάτα. Αυτά όλα είναι αληθινά. Αν και πολλά παραλείπω από τα βινά που φύλαγε ο Θεός για τους Πέρσες. Μοίρα αντισόπιτη! Με πόση δύναμη ποδοπάτησε στο γένος των Περσών! Δυστυχώς, αυτό ήταν. Χάθηκε ο στρατός των Περσών. Ο της νύχτας όνειρο που γρήγορα αληθεύεις. Πόσο λάθος ερμηνεύουμε τα όνειρα όταν η επιθυμία μας τα κρίνει. Πριν μου ζητήσατε στους θεούς να προσευχηθώ, αυτό θα κάνω τώρα. Θα ξανάρθω από το παλάτι, παίρνοντας προσφορές για τους νεκρούς και δώρα για τη γη. Ό,τι έγινε, έγινε. Στο μέλλον, ίσως τα καλύτερα να έρθουν. Όσα έχουν συμβεί, σκεφτείτε και δώστε σωστές συμβουλές σε πιστούς βασιλείς. Αν επιστρέψει το παιδί μου πριν γυρίσω, παρηγορήστε το και στο παλάτι συνοδεύστε το. Μην το αφήνετε μόνο. Μήπως τα τόσα κακά προσθέσει κι άλλο ένα
ενάντιο στον εαυτό του. Και πένθησε για τα εκβάτανα. Πονάνε πολλοί, πολλές γυναίκες. Τις καλύπτρες ξεσκίζουν με απαλό χέρι. Τα στήθια τους βρέχουν με δάκρυα. Οι Περσίδες οι νιώπαντρες πενθούν γιατί ποθούν το χαμένο του στέρι. Τα πουπουλένια κρεβάτια τους ξεχάστηκε η χαρά της φιλίδωνης νιώτης. Και ενός πένθους ανθός άνθησε το αστήρευτο κλάμα. Μαζί τους θέλω να θρηνώ για τις Περσίας τους άντρες. Άδεια πια η γη της Ασίας στενάζει. Ο Ξέρξης τους οδήγησε αλίμονο. Ο Ξέρξης τους αφάνισε αλίμονο. Ο Ξέρξης αλίμονο, γιατί αυτός αρμάτωσε πλοία. Ο Δαρίος ποτέ, άξιος βασιλιάς τοξότης, δεν έβλαψε ποτέ τους πολίτες των Σούσων. Πεζούς και ναύτες, τα πλοία τους οδήγησαν αλίμονο. Σαν πουλιά με μαύρα φτερά τα πλοία τους αφάνισαν αλίμονο. Τα πλοία ήταν τα ολέθρια έμβολα και των Ιώνων τα χέρια αλίμονο. Ο ίδιος ο βασιλιάς δύσκολα ξέφυγε ηττημένος στους δύσκολους δρόμους της Θράκης που χειμώνας τους δέρνει. Η πρώτη νεκρή, αλίμονο, πιασμένη στο δίχτυ της μοίρας, τους παραδέρνουν στο Κυχρέα τη βραχώδη ακτή. Αλίμονο, στέναζε, σπάραζε από τον πόνο σου, σπάσε, στα ουράνια σαν θράψμα να φτάσεις, δύστυχη φωνή μου. Τεντώσου σαν χορδή, θρήνος να γίνεις. Ρούχα αδιανά στα κύματα, αλίμονο. Σώματα σπρισμένα στα κύματα, αλίμονο. Τα ψάρια, τα βουβά παιδιά της αμόλυντης θάλασσας τους τρώνε, αλίμονο. Κάθε σπίτι πενθεί το χαμένο του άντρα.
κάθε γωνιά του πατρικού σπιτιού το χαμένο παιδί του που δεν θα γυρίσει. Το μήνυμα που έστειλε ο πόλεμος ακούν κι άλαλος ο πόνος τους κραυγάζει. Οι λαοί της Ασίας δεν θα σέβονται πια τους νόμους. Δεν θα δίνουν τους φόρους τους Πέρσες και δεν θα κλείνουν το γόνι μπροστά στο μεγάλο βασιλιά. Δεν ορίζει αυτός τη δύναμη πια. Των ανθρώπων η γλώσσα δεν φυλακίζεται πια. Λύθηκε ο λαός, ελεύθερα μιλάει. Στου έαντα το ματωμένο νησί που το ζώνει η θάλασσα χάθηκαν όλα. Όποιος συνάντησε μια φορά τη συμφορά ξέρει καλά πως τους θνητούς όταν ξεσπάσει πάνω τους το μέγα κακό ο φόβος της γνώσης τους κυριεύει για πάντα, ενώ όσο η τύχη τα έφερνε καλά
πίστευαν πως έτσι τα μάξιμη ζωή τους θα ήταν παντοτινά. Τώρα για μένα τα πάντα είναι φόβος. Μπροστά στα μάτια μου ανέτειλε η έφρα τον Θεό. Βουίζει στα αυτιά μου η οργισμένη φωνή του λαού. Τα απροσδόκητα πέρα στο νου μου ταραχή. Γύρισα μόνη από το παλάτι. Παίρνω φωές του πατέρα του γιού μου που ημερεύουν τους νεκρούς. Κόπιο το γάλα λευκό από αγελάδα αμόλυνη, αγνό ανθόμελο από σταγμα μέλισσας, στάλες νερού παρθενικής πηγής, κρασί από άγριο κλίμα, ποτό λαμπρό παλιού αμπελιού. Μυρωδάτο καρπό ξανθής ελιάς και άνθη μετά της γης. Τα πάντα γεννά και τα πάντα σκεπάζει. Φίλοι, συνοδέψτε με ύμνους τα μνημόσυνα των νεκρών. Καλέστε του Δαρίου το πνεύμα. Εγώ αρχίζοντας πόρτα του κάτω κόσμου χτυπώ. Βασίλισσα, σεβαστή με στους Πέρσες, χτύπα. Ξύπνα τα υποχθόνια βασίλεια και εμείς με παρακλήσεις θα ζητήσουμε απ' τους προπομπούς των νεκρών να σταθούν ευνοϊκοί στο αίτημά μας εκεί κάτω απ' τη γη. Χτύπα! Αγνή του κάτω κόσμου θεή, γη και ερμή, και εσείς άρχοντες των νεκρών, αφήστε την ψυχή του να έρθει εδώ πάνω στο φως, γιατί αν ξέρει μυστική γιατριά, είναι ο μόνος θνητός που μπορεί να μας την πει και των συμφορών μας να φέρει το τέλος. Χτύπα! Μ' ακούει ο Μακαρίτης ο Ισόθεος βασιλιάς? Μιλώ καθαρά την βάρβαρη γλώσσα μου. Του στέλνω τα λόγια μου και ας είναι οδυνηρά και ο ήχος τους κακόηχος. Την απέραντη δυστυχία μου πώς μπορώ στα πέρατα να φωνάξω. Μ' ακούει μήπως κανείς εκεί κάτω απ' τη γη? Μ' ακούει μήπως κανείς εκεί κάτω απ' τη γη? Μ' ακούει μήπως κανείς εκεί κάτω απ' τη γη? Ω γη, και εσύ βασιλέα των νεκρών, δεχτείτε να έρθει από το βασίλειό σας, για χάρη μου, ο περήφανος Θεός των Περσών, τον Σούσον το γέννημα. Στείλτε τον επάνω, αυτόν που άλλον τέτοιον ως τώρα δεν σκέπασε η γη της Περσίας. Αγαπημένος ήταν, αλήθεια, ο άντρας. Αγαπημένος είναι τώρα και ο τάφος του, γιατί σκεπάζει την πιο αγαπημένη ψυχή. Αηδονέα, λύστον τον βασιλέα βασιλέων Δαριάννα και στείλ τον επάνω. Εσύ, μοναδικέ βασιλιά, Αηδονέα, Αηδονέα, Αηδονέα. Τους άντρες του αυτός ποτέ δεν κακοφάνησε, ούτε αφάνισε με ολέθριες συμφορές πολέμου. Για τη σκέψη του προστάτη τον αποκάλεσαν οι Πέρσες και στα αλήθεια ήταν του στρατού προστάτης και κυβερνήτης. Βασιλιά μου, αρχαία βασιλιά, έλα, φτάσε, μανουφάνη στην κορφή του τάφου, φανέρωσε το βασιλικό σου στέμα, το κροκόπαπο σαντάλι σου πάτησε. Έλα πατέρα, Άκα και Δαριάν, δέσποτα των δεσποτών, έλα στο φως. Καινούργιες συμφορές για το κοινό των ανθρώπων ακούσεις,
Έχει απλωθεί μια ομίχλη θανάτου και τα νιάτα της πατρίδας μου σκέπασε. Έλα, πατέρα! Άκα και Δαριάν! Αλίμονο, αλίμονο! Εσείς, μόνο με το θάνατό σου έφερες λύπη στους ανθρώπους. Μόνο με το μάστρο, αφέντη, αφέντη, τη δίδυμη κατάρα που τώρα πληρώνουμε. Τα τρεις καρμακαράβια της πατρίδας, τα μπάγια γίναν στη θάλασσα. Ξύλα μονάχα! Πέρσες. Πέρσες. Πιστοί από τους πιο πιστούς. Πέστε μου, από ποιον πόνο πονάει η πόλη. Στενάζει, χτυπιέται, σκίζεται η γη. Τρομάζω βλέποντας την ομόκληνή μου πλάι στον τάφο μου. Μα δέχτηκα πρόθυμα τις σχοές της. Κι εσείς φρυνείτε με φωνές που τις νεκρές ψυχές αναδικούν και έτσι καλώντας με φέρατε πίσω. Δεν είναι εύκολος ο γυρισμός από εκεί. Του κάτω κόσμου οι θεοί ξέρουν να παίρνουν και όχι να επιστρέφουν. Όμως εκεί κάτω με τιμούν και μ' άφησαν να έρθω. Λοιπόν, μίλησε γρήγορα. Βιάζομαι, δεν πρέπει να αργήσω. Ποια καινούργια συμφορά βρήκε τους Πέρσες? Δεν τολμώ να σε κοιτάζω στα μάτια. Δεν τολμώ να σου μιλήσω από αρχαίο για σένα σεβασμό. Το θρήνο σου άκουσα και γύρισα από τον Άδη. Πες τα μου όλα γρήγορα και άσε την τροπή. Δεν έχω χρόνο. Τρέμω να σου πω την αλήθεια. Τρέμω να σου μιλήσω με λόγια που σε φίλους δύσκολα λες. Ο παλιός σου σεβασμός σε εμποδίζει. Τότε εσύ σεβάσμια και αρχοντική γυναίκα, πάψε να κλαις και μίλησέ μου καθαρά. Στους ανθρώπους έρχονται και οι ώρες της συμφοράς, όταν η ζωή τους μακρύνει πολύ. Άλλες από τη θάλασσα έρχονται, άλλες από τη στεριά. Εμείς οι άνθρωποι πρέπει να τις προσμένουμε. Ω εσύ, των θνητών ξεπέρασες την ευτυχία. Όσο έβλεπες το φως του ήλιου, ζηλευτός ήσουν ανάμεσα στους Πέρσες και σαν θεός δοξάστηκες. Μακάρια ζωή γεύτηκες, γιατί έφυγες πριν να δεις το μέγαν κακό. Η αλήθεια, Δαρία, δεν θέλει λόγια πολλά. Η δύναμη των Περσών έσβησε. Από κάποια αρρώστια ή εμφύλιο σπαραγμό. Δεν χρειάστηκε τίποτα. Η Αθήνα φρόντισε γι' αυτό. Ποιος από τα παιδιά μου ήταν ο ηγέτης του στρατού? Ο ορμητικός Ξέρξης, σαρώνοντας όλη τη χώρα. Με ναυτικό ή πεζικό? Τόλμησε ο δύστυχος αυτή την τρέλα. Ήτανε μέτωπο διπλό με δυο στρατεύματα. Και πώς κατάφερε να περάσει τόσο στρατό? Γεφύρωσε τον κορφό της Έλλης και τον έκανε πέρασμα. Τόλμησε να κλείσει το μέγα Βόσπορο. Ίσως κάποιος θεός του χάρισε την ιδέα. Μέγας θεός, αλήθεια, μικρής ιδέας. Μεγάλο το κακό που άφησε. Και τι απόγεινε ο στρατός? Ναυάγια ο στόλος.
Χαμένη στρατοκόπη ο πεζικός στρατός. Ένας ολόκληρος λαός χάθηκε από το δόρυ. Και μείναν τα σούσα να κλαίνε ορφανεμένα από άντρες. Δεν έχουν πια προστάτη, ούτε υπερασπιστή. Ο λαός το Βακτρίο δεν έχει αύριο. Δεν απόμεινε τίποτα εκτός από μας, που είναι σαν τίποτα. Καταραμένος αυτός που αφανίζει τα νιάτα των συμμάχων του. Λένε πως μόνος και έρημος ο Ξέρξης με λιγοστούς άνδρες. Τι έκανε, τι απόγινε, ελπίζει σε σωτηρία. Έφτασε στη γέφυρα που ένωσε τις δυο στεριές. Την πέρασε ζωντανός, βρίσκεται στην Ασία. Αυτοί που φτάσαν έτσι λένε. Δυστυχώς, γρήγορα βγήκαν οι χρησμοί αληθινοί. Ο γιος μου φρόντισε γι' αυτό. Κι εγώ που ευχόμουν οι θεοί να αρχίσουν να βάλουν τέλος. Αλλά όταν κάποιος θέλει να χαθεί, του δίνει χέρι και ο Θεός. Άρχισε τώρα το κακό να εξοντώνει τους δικούς μας. Ο γιος μου φταίει για όλα αυτά και το θράσος της νιώτης του. Θέλησε να κλείσει τη ροή του Ελίσποντου, το ρεύμα του θεϊκού Βοσπόρου και να τον δέσει σαν δούλο. Άλλαξε τον πορθμό, τον έζωσε με αλυσίδες σφυρίλατες και άνοιξε δρόμο να περάσει ο μεγάλος στρατός. Νόμισε, ενώ είναι άνθρωπος, τους θεούς πως μπορούσε να νικήσει. Και τον Ποσειδώνα ακόμα. Μόνο μια τρέλα του μυαλού είχε τη δύναμη έτσι να τον πλανέψει. Φοβάμαι τώρα τη μεγάλη πατρίδα που με κόπο επέκτηνα. Σαν πλούτο αφύλακτο όποιος προλάβει θα διαμοιράσει. Άθλοι οι σύντροφοί του και άθλιες οι συμβουλές του. Του λέγαν πως με πόλεμο απόκτησε τα εδάφη που άφησε στα παιδιά σου. Ενώ εκείνος αδειλός έσερνε το σπαθί του μες στο παλάτι και τίποτα δεν πρόσθεται στο πατρικό το πλούτο. Τέτοιες προσβολές φίλων γέννησαν την απόφαση να εκστρατεύσει στην Ελλάδα. Αυτοί λοιπόν έφεραν την ημέρα που ερήμωσε τα σούσα και ξέχαστη θα μείνει, γιατί παρόμοια δεν φάνηκε ποτέ από τότε που ο Δίας όρισε ένας μονάχα άντρας να κυβερνάει την Ασία, γη των Αμνών, κρατώντας το σκύπτρο της εξουσίας. Ο πρώτος αρχηγός του στρατού ήταν ο Μίδος και το έργο του ολοκλήρωσε ο γιος του, γιατί είχε μυαλό που κυβερνούσε της ψυχής τα πάθη. Τρίτος βασίλεψε ο Κύρος, άντρας καλότυχος. Έφερε την ειρήνη στους συμμάχους και τους Λιδούς υπόταξε και τους Φρύγες και με τη βία απόκτησε όλη την Ιωνία, αλλά επειδή ήταν συνετός, οι θεοί δεν τον εχθρεύονταν. Ο γιος του ήταν ο τέταρτος αρχηγός του στρατού. Πέμπτος κυβέρνησε ο Μάρδος, που ήταν τροπή για την πατρίδα και τον αρχαίο θρόνο. Αυτόν με δόλο μέσα στο παλάτι τον σκοτώσαμε. Εγώ και ο άξιος Αρταφρένης, κάνοντας έτσι το χρέος μας. Έκτος κυβέρνησε ο Μάραφης. Έβδομος ο Αρταφρένης και ύστερα μου έδαχε εμένα, ο κλήρος που ποθούσα. Ξεκίνησα πολέμους πολλούς και με πολύ στρατό, αλλά ποτέ μου δεν εξάντλησα τη χώρα. Όμως ο γιος μου
Ο Ξέρξης, που σκέφτεται σαν νέος, λησμόνησε στις συμβουλές μου. Γιατί, το ξέρετε φίλοι μου, εμείς που ασκήσαμε την εξουσία μέχρι τώρα, όλοι μαζί, δεν κάναμε τόσο κακό στη χώρα. Βασιλιά Δαρίε! Τι συμβαίνεις, ύστερα από όλα αυτά, πώς ο λαός της Περσίας μπορεί να ευτυχήσει? Να μην εκστρατεύσετε ξανά στη χώρα των Ελλήνων. Εκείνοι έχουν συμπολεμιστεί τη γη τους. Πώς γίνεται να πολεμάει η γη? Μικρή η γη σκοτώνει με πείνα τους πολλούς. Αν θα στέλναμε μικρό στρατό, διαλεκτό και ελαφρά οπλισμένο. Μα ούτε και εκείνοι που έμειναν εκεί δεν θα μπορέσουν να γυρίσουν πίσω. Δεν πέρασε τον Ελίσποντο ολόκληρο το στράτευμα? Μονάχα λίγοι. Αν κρίνει κανείς σωστά τα μηνύματα των θεών και όσα έχουμε μάθει ως τώρα. Αν είναι σωστά αυτά που γνωρίζουμε, τότε ο γιος μου Ξέρξης άφησε πίσω του στρατό εκλεκτό να συνεχίσει τον πόλεμο. Μα οι ελπίδες του είναι πλάνες. Σίγουρα τώρα βρίσκεται κοντά στον ποταμό Ασοπό, που ποτίζει την πεδιάδα και κάνει πλούσια τη γη των βιωτών. Εκεί η πιο μεγάλη συμφορά τον περιμένει. Τιμωρία στην έπαρση και στους άθεους τρόπους, γιατί αυτοί όταν πήγαν στην Ελλάδα δεν τράπηκαν να κλέψουν των θεών τα αγάλματα και τους ναούς να κάψουν. Αφανιστήκανε η βομή, τα ιερά των θεών γκρεμιστήκαν και σκορπίστηκαν πάνω στο χώμα. Μα όσο έκαναν κακό, το ίδιο θα πάθουν. Τα χειρότερα έρχονται. Η συμφορά ακόμα αναβλύζει. Θα είναι τόσο μεγάλη η σφαγή από τη λόγχη τη δωρική, που αίμα πηχτό θα ποτίσει τη γη των πλατεών. Και άφωνη η σωρή των νεκρών, ως την τρίτη γενιά θα διδάσκουν. Οι άνθρωποι χωρίς έπαρση πρέπει να ζούνε, γιατί όταν ανθίζει η έπαρση καρπίζει το στάχι του ολέθρου και δάκρυα τότε θερίζεις. Γι' αυτό εσείς που διαβάζετε αυτές τις τιμωρίες να θυμάστε πάντα την Αθήνα και την Ελλάδα. Και ούτε κανείς να περιφρονεί τη σημερινή του τύχη και αναζητώντας περισσότερα να χάνει τα κεκτημένα. Είναι ο Δίας τιμωρός της έπαρσης και αυστηρά την κρίνει. Γι' αυτό εσείς που έχετε το χρήσμα της σοφίας, συμβουλέψτε το γιο μου να πάψει πια, να προσβάλλει με τόση έπαρση τους θεούς. Και εσύ, σεβάζει μια μητέρα, αγαπημένη του Ξέρξη. Πήγαινε στο παλάτι, φέρε την πιο ωραία φορεσιά, το γιο σου να υποδεχτείς. Από το πόνο του έσκισε τα πολύχρωμα ρούχα του και από το κορμί του κρέμονται κουρέλια. Με λόγια τρυφερά ησύχασέ τον, γιατί το ξέρω. Μονάχα εσένα μπορεί να ακούσει. Εγώ ξαναγυρίζω στην αγκαλιά της γης. Φίλοι μου, σας χαιρετώ και να θυμάστε, παρά το βάσανό της, να χαίρεστε την κάθε μέρα. Γιατί τα πλούτη στους νεκρούς
καθόλου! Δεν ωφελούνε! Thank you.
ο δύστυχος εγώ. Μοίρα, μισητή και απρόσμενη. Γιατί να σε συναντήσω? Πόσο σκληρά χτύπησε ο Θεός το γένος των Περσών. Τι θα απογίνω τώρα? Καταραίω αντικρίζοντας τους σοφούς της πόλης. Μακάρι δύο να με έπαιρνε ο θάνατος μαζί με τους νεκρούς μου άντρες. Βασιλιά, τιμή στο γενναίο στρατό, τη δόξα και το καμάρι των Περσών. Τιμή στους άξιους άντρες που η μοίρα τους θέρισε. Θρηνεί η χώρα ολόκληρη τα νιάτα που αφάνισε ο Ξέρξης στηβάζοντας Πέρσες τον Άδη. Γιατί εκεί κατέβηκαν πολλοί, χιλιάδες άντρες για πάντα χάθηκαν, οι πρώτοι της χώρας. Αλίμονο, αλίμονο στα άξια παιδιά μας. Βασιλιά μου, η γη της Ασίας γονατίζει. Είμαι ένας άθλιος που γεννήθηκα για να κάνω κακό στο γένος και στη γη των προγόνων. Με θρήνω, σε καλωσορίζω. Με μιλολόης παρακτικό τα δάκρυά μου σου στέλνω. Κλάψτε, θρηνήστε, γιατί η μοίρα στράφηκε εναντίον μας. Θα κλάψω για τα βάσανα που μας έφερε η θάλασσα. Θα πενθήσω τη γενιά και τη χώρα μου. Θα βγάλω κραυγές και θρήνω θα πω βουτυγμένο στο δάκρυ. Με τους Ήρωνες συντώθηκε ο Άρης και βγήκε νικητής. Με τους Ήρωνες συντώθηκε. Με πλοίο ορματώθηκε τη μαύρη ρήμαξη θάλασσα και την καταραμένη ακτή. Πού είναι οι φίλοι μας? Πού είναι οι σύντροφοί σου? Ο Φαρανδάκης, ο Σούσης, ο Πελάγων και ο Αγαβάτης, ο Δοτάμης, ο Ψάμης και ο Σουσισκάνης που άφησε τα εκβάτανα. Πού είναι ο φαρνούχος σου, ο γενναίος Αριόμαρδος? Πού είναι ο Σεβάλκης ο Άρχοντας, ο Λίλαιος ο Ευγενής, ο Μέμφης, ο Θάριβης, ο Μασίστρης, ο Αρτεμβάρης? Γι' αυτού σε ρωτάω ξανά και ξανά. Το γιο του Βαταχώνου τον Άλπιστο, που ήταν πάντα το τρίτο σου μάτι και το στρατό σου μετρούσε, και το γιο του Σισάμι, το γιο του Μεγαβάτη τον Πάρθο και τον Οϊβάρη τον Μέγα, τους άφησες, ω τους δύστυχους. Τα χειρότερα είναι αυτά που μας λες για τους ένδοξους Πέρσες. Νοσταλγούμε κι άλλους ακόμα, τον Ξάνθη με τους Μύριους Μάρδους, τον Άριο και τον Ανχάρη, το Δίεξη και τον Αρσάκη, τους αρχηγούς του Ιππικού, και τον Ιγδιδάτη, τον Λιθύμνη και τον Τόλμο στη μάχη Αχόρταγο. Τα έχω χαμένα. Σαλεύει ο νους μου που δεν τους βλέπω πίσω από το άρμα σου να ακολουθούν. Χάθηκαν οι αρχηγοί του στρατού. Χάθηκαν άποψη. Αλίμονο. Αλίμονο, αλίμονο. Αλίμονο. Μα στείλαν οι θεοί ανέλπιστη συμφορά. Πώς ξεδιαλύνει τώρα η θεϊκή κατάρα? Ποια δυστυχία για πάντα μας χτύπησε? Μας χτύπησε, το βλέπω, μα φανισμό, μα νίκου στο κακό. Δυστυχώς πέσαμε πάνω σε Ήωνες άξιους ναυτικούς. Άτυχο το γένος των Περσών στους πολέμους. Άτυχο, ναι. Έχασα τόσο στρατό ο δύστυχος. Και τι δε χάθηκε, μεγάλε βασιλιά των Περσών? Βλέπεις τι μου απόμεινε από τα όπλα μου? Βλέπεις
τη φαρέτρα μου! Είναι το μόνο που σώθηκε η θήκη για τα βέλη! Τόσα λίγα! Από τόσα πολλά! Μείναμε πια δίχως συμμάχους. Ο λαός των Ελλήνων δεν αφήνει τη μάχη. Είναι πολύ γενναίος. Τα μάτια μου είδαν ανέλπιστη συμφορά. Είμαι γυμνός! Είμαι γυμνός, δίχως φρουρούς! Γιατί χάθηκαν στη θάλασσα οι δικοί μας! Κλάψε! Κλάψε τη συμφορά! Και πήγαινε στο παλάτι! Δώρο δύστυχο σε δύστυχους για δυστυχίες! Μαζί μου κλάψε γοερά. Αλίμονό μου, η συμφορά είναι βαριά και ο πόνος μου φουντώνει. Τη γη της Περσίας. Μουσική.